στο θέμα της νηστείας και είδαμε την θεολογική της, τη δογματική της τοποθέτηση, και πραγματικά είδαμε ότι είναι εντολή του Θεού, ότι είναι κάτι που η Αγία Γραφή το κατοχυρώνει ποικίλο τρόπος, και ότι είναι αναγκαιοτάτη αρετή αυτή καθεαυτήν, αλλά και πύλη των λοιπόν αρετών. Μίαν πολύπτυχον ανάλυση του τι είναι η νηστεία και σε τι συντελεί κατάκραν όμως συντομίαν μας δίδει ο Άγιος Ιωάννης της Κλίμακος στην 14η του ομιλία. Μας λέγει: νηστεία εστι βία φύσεως. Αυτό είναι θεμελιώδους σημασίας, διότι ως εκπεσούσα η φύσης μας εξετράπει, και εκτραπήσα κάμνει το εαυτής θέλημα του κεφαλιού της, για να επανέλθει, πράγμα το οποίο δεν είναι εύκολο, πρέπει να βιαστεί. Θυμηθείτε το λόγο του Κυρίου: η βασιλεία του Θεού βιάζεται και βιαστέ αρπάζουσιν αυτήν. Ότι δηλαδή όχι η βασιλεία του Θεού γίνεται αντικείμενον βίας, αλλά η νοθρή μας φύση είναι εκείνη η οποία πρέπει να βιαστεί δια να κατακτήσει την βασιλεία του Θεού. Και έτσι πράγματι δια να νηστεύσει ο άνθρωπος πρέπει να εκβιάσει την ιδία του, την φύση. Εάν δεν έπεφτε ο άνθρωπος, η νηστεία θα ήταν εντελώς φυσική κατάσταση, εύκολο πράγμα, όπως ακριβώς ήταν στους πρωτοπλάστους όταν εδέκτησαν την εντολή του να μην δοκιμάσουν από του καρπού του δένδρου της γρόσος καλού και κακού. Νηστεία εστί περιτομή ειδίτητος λάριγκος. Να μπορείς να κόψεις εκείνο το οποίο θα ευχαριστούσε την ανθρωπίνη σου πεπτοκία φύση. Πυρώσεως εκτομή είναι εκείνη η οποία κόπτει την πύρωση, η οποία δημιουργείται από τα στροφάς. Είναι γνωστό ότι οι πλούσιες στροφές, το κρασί, οι πολλές θερμίδες, όλα αυτά οπωσδήποτε πάντοτε δημιουργούν μίαν πύρωση στο ανθρώπινο σώμα και θέτουν εις ενέργεια σε έναν πλεονασμό τας εκκρίσεις του σώματος και τα σορμάς. Έτσι εκτέμνεται η πύρωση δια της νηστείας, αλλά και πονηρών ενιών εκκοπή. Όταν το σώμα δεν ενοχλείται το σώμα από τα πυρώσεις, επόμενον είναι τουλάχιστον εκ του σώματος προς το πνεύμα να μην έχουμε επιδράσεις, και έτσι να έχουμε εκκοπή, κόψιμο των πονηρών σκέψεων και ενυπνιασμών ελευθερία. Ο νηστεύων είναι απειλαγμένος κατά κάποιον τρόπον και από τους ενυπνιασμούς, από τας ονειρόξεις, τας κατανύκταν. Προσευχής καθαρότητος. Η νηστεία είναι ο τρόπος να γίνει η προσευχή σου καθαρή, και ψυχής φωστήρ, λάμπει την ψυχή, και νοός φυλακή, γίνεται εκείνη η οποία έχετε να φυλάξει τον νουν, να τον φρουρήσει από αλωτρίους ενίας. Πορώσεως λύσης. Αν η ψυχή σου στάθηκε πορωμένη, με την νηστεία τώρα έρχεται το λύσιμο αυτής της πορώσεως που θα έφερνε την αναισθησία της ψυχής και την έκρωση της ψυχής, όπως κάποτε είχαμε κάνει ένα θέμα φέτος περί αναισθησίας, θα ενθυμίστε. Όχι μόνο είναι λύσεις της πορώσεως,
αλλά και η θύρα της κατανοίξεως. Σου ανοίγει την πόρτα να υπάρξει ο νιγμός της καρδίας και η συναίσθηση της καταστάσεώς της. Είναι ακόμη ένας στεναγμός ταπεινός η νηστεία και ένας ηλαρός χαρούμενος συντριμμός. Πώς είναι δυνατόν να υπάρχει συντριμμός και ταυτοχρόνως να είναι αυτός χαρούμενος? Αυτό το αντιφατικό, το οξύμορο, πώς θα το δυνατόν? Αυτό το επιτυγχάνει η νηστεία. Αλλά και αργία της πολυλογίας. Ένας που αληθινά νηστεύει δεν πίπτει την πολυλογία, την άσκοπον, την φθοροποιών. Γίνεται και ο φύλαξ της υπακοής. Έχουσα εν εαυτή η νηστεία την υπακοή, διότι εκείνος που φτάνει να νηστεύσει πρωτίστως ήκουσε εις το θέλημα του Θεού. Και κουφισμός ύπνου. Εκείνος ο οποίος νηστεύει θα κάνει ήσυχον ύπνον. Δεν θα υπάρχει καρυβαρία, εκείνο το φόρτωμα του στομαχιού από τα πολλά φαγητά, από τα πολλά ποτά, εις τρόπον ώστε να στριφογυρίζει στο κρεβάτι του από ότι ένα πλούσιο τραπέζι του έδωσε. Και αν έτσι, τότε και σώματος υγεία η νηστεία. Είναι εκείνη η οποία παρέχει και εξασφαλίζει πολλάκις και την υγεία του σώματος. Και τέλος, γίνεται πρόξενος απαθίας. Είναι η αιτία να αρχίσει ο άνθρωπος να κόπτει τα πάθη και να μην πάσχει από πάθη, να έχει άφεση των αμαρτημάτων, και η νηστεία να γίνεται θύρα και τρυφή παραδείσου. Η πόρτα που θα εισέλθει στον παράδεισο, αλλά και η τρυφή που θα απολαμβάνει τον παράδεισο. Κάπου, αγαπητοί μου, εις μίαν του ομιλίαν ο Ιερός Χρυσόστομος αναφέρει ότι ήκουσε να συζητούν άνθρωποι, χριστιανοί, δια την νηστεία, και ο ένας έλεγε: εγώ ενίστευσα όλη τη Σαρακοστή. Άλλος έλεγε: εγώ ενίστευσα μόνο 3 εβδομάδες. Και άλλος έλεγε: εγώ ενίστευσα μόνο 2 εβδομάδες. Και ακόμη ήκουσα να λέγουν, λέγει ο Άγιος Πατήρ, ότι ακόμη έχουμε τόσο καιρό να διανύσουμε για να τελειώσουμε την νηστεία, ή τόσο καιρό περάσαμε από την νηστεία που είχαμε. Έχουμε τώρα μάλιστα κάπου την 2η εβδομάδα των νηστειών. Είχε κάνει την ομιλία του αυτή και ο Μέγας Βασίλειος ομιλεί για το θέμα αυτό, και ο Ιερός Χρυσόστομος, και ότι ήδη περάσαμε, λέγει, 2 εβδομάδες θα πούν, και αναφέρεται στη Μεγάλη Τεσσαρακοστή, και ότι πόσο μένει ακόμα να περάσαμε, πάμε για την Τρίτη Κυριακή, έχουμε άλλο τόσο καιρό, άντε ακόμα λιγάκι θα βγάλουμε την νηστεία. Τούτο το παρατηρούμε και στην εποχή μας και πάντοτε. Και τίθεται το ερώτημα, όταν λέμε πόσο νηστέψαμε και πόσο ακόμη έχουμε να νηστέψουμε, φοβούμε, όπως και ο Άγιος Πατήρ το τονίζει αυτό, μήπως δίδομαι εις τον τρόπον αυτόν, δίδομαι σκοπόν εις την νηστεία και μίαν αφετηρίαν επιδείξεως. Μήπως θα θέλαμε δηλαδή να πούμε στους άλλους: εγώ κατάφερα και νήστεψα όλη την Τεσσαρακοστή, και αυτό να γίνει έπαλξης και ενοδοξίας και επιδείξεως. Αλλά ξαναλέγω και κάτι φοβερό, να κάνουμε σκοπό την νηστεία. Η νηστεία δεν είναι σκοπός. Είναι βεβαίως αυτή καθεαυτήν αρετή, αλλά όπως οι αρετές όλες, ουδεμία μόνη της στέκεται, έτσι και η νηστεία ουδεμία μπορούσε να έχει, ουδέν έρισμα να έχει να σταθεί μόνη της. Είναι και εργαλείο αρετών, και συνεπώς δεν δίνεται να είναι σκοπός αυτή η νηστεία, αλλά είναι ένας τρόπος να φτάσω κάπου
να πετύχω κάτι. Τι είναι εκείνο δηλαδή που λείπει ή προδίδει ότι λείπει από αυτήν την όλη κατάσταση? Ότι δεν δίδονται πνευματικές διαστάσεις εις την νηστεία. Γι' αυτό σημειώνει ο Μέγας Βασίλειος: ούγαρ τούτο εστί παρελθήν νηστείαν εάν των χρόνων παρέλθομεν, αλλά εάν μετακατορθωμάτων παρέλθομεν. Ότι δεν είναι απλώς να περάσουμε την νηστεία, αλλά πρέπει να την περάσουμε με κατορθώματα. Πρέπει να επιτύχουμε σπουδαία πράγματα. Ό,τι πετύχουμε κατά τη διάρκεια της νηστείας. Και σημειώνει ο Ιερός Χρυσόστομος: απήλθεν η νηστεία, αλλά μενέτω η ευλάβεια. Έφυγε η νηστεία, ναι, δεν νηστεύουμε πάντοτε, πρέπει να μείνει ο καρπός όμως, η ευλάβεια. Μάλλον δε ουδέ η νηστεία απήλθεν, μάλλον λέγει ούτε η νηστεία απήλθε. Παρήλθεν η νηστεία η σωματική, αλλού παρήλθεν η νηστεία η πνευματική. Πέρασε η νηστεία η σωματική, δεν τρώμε, το Πάσχα καταλύουμε εις όλα. Θα πρέπει όμως να έχει μείνει ως καρπός η πνευματική νηστεία. Ποια είναι? Η εγκράτεια. Η εγκράτεια εν ευρεία ενία. Να ξέρεις πάντοτε να είσαι ο άνθρωπος ο οποίος θα κρατείς τον εαυτό σου ως μέτρον όλων των πραγμάτων, τίποτε άλλο. Αυτό είναι καρπός της νηστείας. Και μια εικόνα μιας πνευματικής νηστείας, και όχι κατά ιουδαϊκών τρόπων, όπως σημειώνει ο Ιερός Χρυσόστομος, πρέπει να τηρήσουμε την νηστεία, μας δίδει ο αυτός πατήρ. Ακούσατε τι: νηστεύον δε ταύτην την των πολλών, ούτε αυτήν την των πολλών, αλλά την ακριβή νηστείαν, ούτε των βρωμάτων αποχυμώνων, αλλά και την των αμαρτημάτων. Όταν νηστεύεις, μην νηστεύεις την νηστεία που κάνουν οι πολλοί, αλλά την ακριβή νηστεία, την σωστή. Όχι εκείνη που είναι μόνο μία αποχή από τα φαγητά, αλλά και εκείνη που είναι μία αποχή από τα αμαρτήματα. Τιμή γάρ νηστείας ουχής ητίων αποχή, αλλά αμαρτημάτων αναχώρησης. Διότι η πραγματική τιμή της νηστείας και το ύψος της δεν είναι απλώς να απέχεις από τροφές, αλλά να αναχωρούν οι αμαρτίες. Νηστεύεις, δείξον μη δια των έργων αυτών, δείξε μου το με τα έργα σου. Ποιον έργων λέγεις? Εάν είδεις πένητα, ελέησον. Εάν δεις έναν φτωχόν, να τον ελέησεις. Εάν είδεις εχθρόν, καταλάγηθη, να συμφιλιωθείς μαζί του. Εάν είδεις ευδοκιμούντα κάποιον να ευδοκιμεί στη ζωή του, μη βασκάνεις, μη φθονήσεις, μη πεις «Α, αυτός, για κοίταξε», και μέσα σου να γεννηθεί ο φθόνος. Εάν είδεις γυναίκα ευμορφών, υπέρβηθη. Ένα ωραίο πρόσωπο, τράβα το δρόμο σου, ξεπέρασε το, μην γυρίζει το ξαναειδείς, τράβα το δρόμο σου. Μη γαρδί στόμα νηστεύε το μόνον, να μην νηστεύει μόνο το στόμα, αλλά και οφθαλμός και ακοή και πόδες και χείλες και πάντα τα του σώματος μέλη. Νηστευέτο σαν χείλες αρπαγής και πλεονεξίας καθαρεύουσε. Να νηστεύουν τα χέρια με το να καθαρεύουν, να είναι καθαρά από αρπαγή και από πλεονεξία. Νηστευέτο σαν πόδες δρόμων των επί τα παράνομα θέατρα αφιστάμενα. Να νηστεύουν τα πόδια από το να τρέχουν στα παράνομα θέατρα και στα παράνομα θεάματα. Είδατε, θα έθετα το ερώτημα, πάντα ενοχλητικός είμαι, το ξέρω, πάντα είμαι πάντα ενοχλητικός. Θα έλεγα, άμα νηστεύεις μπορείς να βλέπεις τηλεόραση. Νηστευέτο σαν οφθαλμοί, παιδευόμενοι μηδέποτε όψες είναι ευμόρφους επιδάν. Να νηστεύουν τα μάτια και να εκπαιδεύονται, ποτέ να μην κάθονται να βλέπουν όμορφα πρόσωπα. Μήτε αλότρια περιεργάζεστε κάλλοι, ούτε να περιεργάζονται ξένες ομορφιές.
Μα εδώ ανοίγεις το κουμπί μόνος σου να τα δεις στην τηλεόραση. Ουκ εστίεις κρέα. Δεν τρως κρέας? Μη φάγεις ακολασίας για των οφθαλμών. Μη φας την ακολασία με τα μάτια. Νηστευέτο και ακοή. Νηστεία ακοής, κατηγορίας και διαβολάς μη δέχεστε. Να μη δέχεσαι κατηγορίες, να μη δέχεσαι διαβολές, τότε θα πεις νηστεύουν τα αυτιά σου. Νηστευέτο και στόμα απορριμμάτων εσχρών και λιδωρίας. Να νηστεύει και το στόμα σου από λόγια εσχρά και από ηρωνίες. Σόκιν, τέτοια πράγματα. Αυτά δεν έχουν θέση στον νηστεύοντα, για να μην έχουν θέση και όταν θα έχει τελειώσει και η νηστεία, που θα έχει μείνει αυτό ως καρπός της νηστείας. Τι γαρόφελος! Όταν μεν ορνήθων και ηχθείων απεχόμεθα, τους δε οφθαλμούς τους δε αδελφούς δάκνομεν και κατεστίομεν. Ποιο το κέρδος όταν δεν τρώμε κοτόπουλα και ψάρια και κατατρώμε τα αδέλφια μας, τους αδελφούς μας? Ο κατηγορών αδελφικά κρέα έφαγε. Εκείνος ο οποίος κατηγορεί τρώγει κρέατα αδελφικά. Τη σάρκα του πλησίον έδακεν, εδάγκωσε τη σάρκα του πλαϊνού του. Δεν έμπηξε με τα δόντια του τη σάρκα, αλλά έμπηξε με την κατηγορία την ψυχή του. Ώστε, τελειώνει ο Ιερός Πατήρ, μάθαμεν της νηστείας τους νόμους, ή να μην τρέχομεν αδήλως. Να μάθουμε πώς ακριβώς πρέπει να νηστεύει κανείς, ότι η νηστεία πρέπει να έχει και πνευματικάς διαστάσεις και όχι μόνο σωματικάς διαστάσεις, δηλαδή μία αποχή αποτροφή, για να μην τρέχουμε άσκοπα. Διότι και ο Φαρισαίος έλεγε ότι ενίστευε, αλλά το κέρδος του ή το τυποτένιο μηδέν, εφόσον πλάι του ο τελώνης που δεν είχε νηστεύσει τον είχε ξεπεράσει. Πώς πρέπει να γίνεται η νηστεία? Υπάρχουν, αγαπητοί μου, πολλοί τρόποι εις το σημείο αυτό. Ο κάθε τρόπος νηστείας εξαρτάται πρώτον από την περίοδο νηστείας του εκκλησιαστικού έτους. Εάν έχουμε Μεγάλη Σαρακοστή ή έχουμε Σαρακοστή Χριστουγέννων ή 15 Αυγούστου, ή έχουμε των Αγίων Αποστόλων, ή έχουμε περίοδο Πεντηκοσταρίου, το όπως θα δούμε παρακάτω κλπ. Ακόμη εξαρτάται και από την πνευματικότητα του νηστεύοντος, εάν είναι ανεπτυγμένος ή όχι, και από εκεί εξαρτάται ο τρόπος με τον οποίο θα νηστέψει. Και τέλος, από τα σωματικάς δυνατότητας εκείνου ο οποίος πρόκειται να νηστεύσει. Πάντως, εις την αυστηροτέρα της μορφήν, όπως η Εκκλησία μας παραδίδει την νηστεία, εις την αυστηροτέρα της μορφήν, θα κάνουμε όμως ανάλυση λίγο πιο κάτω, είναι το να τρώγει κανείς μία φορά την ημέρα όταν υπάρχει νηστεία, την ενάτην όπως λέγεται, δηλαδή το απόγευμα, και να είναι και ξηροφαγία, δηλαδή να μην είναι μαγειρευμένο φαγητό. Ο Άγιος Ιωάννης ο Δαμασκηνός το λέγει ως εξής: νηστεία εστίν ου μόνον η παντελής έωθεν μέχρι εσπέρας ασιτεία, αλλά και η τεινών βρωμάτων αποχή. Νηστεία δεν είναι μόνον το να απέχεις από το πρωί μέχρι το απόγευμα και να μην φας τίποτα, αλλά και το να απέχεις από μερικά φαγητά. Δηλαδή οι Εβραίοι νήστευαν, όπως σας είπα, όλη μέρα δεν τρώγαν τίποτα, το βράδυ τρώγανε τα πάντα. Ενώ εδώ θα υπάρχει και αποχή, αλλά και όχι όλα τα είδη φαγητών. Δεν θα φας κρέας, γάλα κτλ. Είναι μόνο απλές τροφές από το φυτικό βασίλειο. Εξάλλου θυμηθείτε, για να το καταλάβετε, γιατί
κοινωνούμε στην προηγιασμένη λειτουργία, η οποία γίνεται το απόγευμα, διότι λέγει εκεί το τυπικό, δια το πανήμερο της νηστείας, διότι όλη την ημέρα νηστεύομαι, δηλαδή δεν τρώγαμε τίποτα. Προσέξατε, δεν τρώγαμε τίποτα, και επειδή δεν τρώγαμε τίποτα τελείται και η λειτουργία και κοινωνούμε δια το πανήμερο της νηστείας. Στην υπιωτέραν μορφή η νηστεία πρέπει να περιορίζεται στην εγκράτεια ως προς την ποσότητα ή έως στην αυτάρκεια. Δηλαδή ή θα σηκωθώ και θα πεινώ από το τραπέζι μου, ή θα σηκωθώ και δεν θα πεινώ, θα υπάρχει αυτάρκεια, αλλά ποτέ όταν νηστεύομαι μη φτάνομαι εις τον κόρον, εις τον χορτασμόν. Ο κόρος είναι το τρίτο και τελευταίο που δεν θα είτο αμαρτία εκτός νηστείας, μόνο να μην φτάσω εις τον υπερκόρον, εις τον υπερκορεσμόν. Έχουμε αυτά τα τρία που κι άλλοτε σας έχω πει περί γαστριμαργίας κάποτε που μιλήσαμε. Είναι η εγκράτεια, η αυτάρκεια και ο κόρος. Το πρώτο είναι αρετή, η εγκράτεια. Το δεύτερο ούτε αρετή ούτε κακία, επενετών όμως. Το τρίτον δεν είναι αρετή, αλλά ούτε και επενετών, όχι όμως και κατηγορήσιμο, ο κόρος, το χόρτασμα. Ο υπερκόρος είναι αμαρτία, είναι γαστριμαργία. Ενώ χόρτασες θες κι άλλο να φας. Αυτό θα πει υπερκόρος. Ο κόρος είναι να αισθανθείς ότι μπορείς, συγγνώμη, η αυτάρκεια είναι να σηκωθείς ούτε να πεινάς ούτε να μην πεινάς. Ο κόρος είναι να αισθάνεσαι ότι κι αν έτρωγες ακόμη 5 κουταλιές, 3 κουταλιές, θα έσκαζες, μη τις φας αυτές. Αυτό λέγεται κόρος. Εκεί που αρχίζει κανείς να αισθάνεται ότι το στομάχι του να τσιτώνει, αν επιτρέπω να το πούμε έτσι. Έφαγες παραπάνω, τότε αυτό λέγεται υπερκόρος, υπερκορισμός, γαστριμαργία. Ακόμη, εάν οι δυνατότητες είναι περιορισμένες, δηλαδή ο άνθρωπος δεν έχει πολλή δυνατότητα να νηστεύσει, είναι άρρωστος κλπ, θα πρέπει να έχει πάντα υπόψη, όπως και κάθε νηστεύον και κάθε άνθρωπος γενικά, είτε σε περίοδο νηστείας είτε εκτός περίοδου νηστείας, τον χρυσούν κανόνα που είναι στο βιβλίο των παροιμιών στην Αγία Γραφή: μη απατάσαι χορτασία κοιλίας. Μην απατάσαι από του να φτάσεις στον υπερκορεσμό της κοιλίας σου. Και εις τας περιπτώσεις της ασθενείας, γράφει ο Ευάγριος ο Ποντικός, γράφει: έστι δότε και αρρωστία σώματος συμβαίνει και δέει, χρειάζεται όταν υπάρχει αρρώστια, ώστε και δεύτερον και τρίτον και πολλάκις φαγήν. Εφόσον η νηστεία είναι μία φορά να φας και 2 και 3, όπως έχουμε περίπτωση στομάχου που δεν μπορεί να φάει ένας άνθρωπος παρά λίγες κουταλιές, αν έκανε εγχείρηση φερρυπίν έλκους και μίκρινε το στομάχι του, θα φάει 2 και 3 και 5 φορές. Ή ακόμη έχει μία ανάπτυξη, είναι νέος άνθρωπος, θα φάει περισσότερες φορές και ούτω καθεξής. Ούτω μη έστω σου λυπημένος ο λογισμός, μη λυπάσαι γι' αυτό. Ουδέ γάρ τους σωματικούς της πολιτείας πόνους και έντες αρρωστίες επικρατήν χρή. Όταν δεν μπορούμε σε καταστάσεις ασθενείας, δεν μπορούμε να κρατήσουμε την κανονική νηστεία, τι να κάνουμε? Αυτή η ασθένειά μας, όταν είμαι άρρωστοι, είναι ένας τρόπος παιδαγωγήσεως που θα τον δημιουργούσαμε τεχνητός, θα λέγαμε, με το να νηστεύουμε. Και ο Ιερός Χρυσόστομος λέγει κάτι πολύ σημαντικό: ήγαρ νηστείαν ουδύνασε, αλλά μη τρυφαν δύνασε. Ου μικρόν δε και τούτο ουδέ πολυνηστείας απέχον. Κάποιος είναι ζαχαροδιαβητικός, παίρνω αυτή την αντιπροσωπευτική περίπτωση,
που δεν μπορεί να φάει αμυλώδη, ούτε ψωμί, ούτε ρύζι, ούτε μακαρόνια, ούτε όσπρια, αμυλώδη, τίποτα από όλα αυτά. Τι μένει? Τα χορταρικά, το κρέας και το ψάρι. Να ζήσει με χόρτα? Αδύνατον, θα αρρωστήσει. Πρέπει λοιπόν να φάει και κρέας, πρέπει να φάει και ψάρι. Μην παραξενευτείτε για αυτό που λέγω. Κάποτε και Μεγάλη Σαρακοστή, καθόλου το μήκος της, θα κάνει βέβαια κάποια προσπάθεια μέσα στη Μεγάλη Εβδομάδα ενδεχομένως, αλλά προσέξτε όμως, πως το λέει ο Ιερός Χρυσόστομος, ή γάρ νηστεύειν ου δύνασαι, εάν δεν μπορείς φρόντισε όμως να μην τρυφάς. Όταν θα πρέπει να φας ψάρι ή να φας κρέας, βάλ το εκεί με λίγο νερό στην κατσαρόλα να βράσει και κατσεφάτε. Μη το θέλεις με απάνω στη σχάρα να σπάσεις τη μύτη 5 γειτονιών και να βάλεις απάνω και φρέσκο βούτυρο και να το κάνεις πάρα πολύ ωραίο για να είναι για σένα τριφυλότατον. Μη το κάνεις αυτό. Πρέπει να φας ψάρια, πάρε ένα φτηνό ψάρι. Μη πάρεις των 100, των 200 και των 300 δραχμών. Μη πάρεις, όπως έμαθα, οι γαρίδες έχουν στην Αθήνα 336 δραχμές. Μου είχαν εντύπωση, τι φοβερό πράγμα. Και νομίζετε ότι εκείνοι που θα πάρουν γαρίδες να φάνε εν ονόματι της νηστείας κάνουν νηστεία? Ό,τι σπλάνει στο μέγεθος. Να δώσω 400 δραχμές να φάω 1 κιλό γαρίδες, και αυτό λέγεται νηστεία. Γι' αυτό, επειδή υπάρχει αυτή η αντίληψη, γι' αυτό άμα πείτε σε κάποιον να νηστέψει, από εκείνους που δεν έμαθαν τι θα πει νηστεία, ξέρετε τι λέγουν? Πάτερ μου, η νηστεία για μας κοστίζει περισσότερο. Γιατί κοστίζει περισσότερο? Έχουν δίκιο. Διότι όταν λένε νηστεία, το μυαλό πάει στις γαρίδες, πάει στα καλαμαράκια, πάει στο μπρικ, πάει στο χαβιάρι. Μα αυτά είναι πολύ ακριβά. Μα αυτά δεν είναι νηστεία καν, είναι μια αλλαγή τροφής. Διότι αν θα μπορούσαμε να πούμε ότι νηστεύουμε, αν θα τρώγαμε χαβιάρι και μπρικ και δεν ξέρω τι και ό,τι άλλα, για όνομα του Θεού, για όνομα του Θεού, λιτές, απλές και φτηνές τροφές. Έτσι φάε το κρέας. Αν είσαι ζαχαροδιαβητικός, υπάρχει άλλος λόγος. Βράστο. Το βρασμένο πάντα είναι όχι νόστιμο. Βράστο, σκέτο. Μη το κάνεις πολύπλοκο για να σου είναι νόστιμο. Και λέγει, σημειώνει ο Ιερός Πατήρ, δεν είναι μικρό πράγμα, ούτε απέχει πολύ εάν φας αυτό που θα φας χωρίς τρυφή από την νηστεία. Δεν απέχει πολύ από την νηστεία. Είναι ως να νηστεύεις όταν το φας αυτό το φαγητό με τον τρόπο αυτόν. Βλέπετε ότι ανά πάσα στιγμή, αγαπητοί μου, διασώζεται η πνευματική υπόσταση της νηστείας, και ότι δεν είναι η νηστεία αυτή καθεαυτήν ξηρά σκέτην έτη αποχή από τροφάς, ότι έχει πνευματικών περιεχόμενων. Ένα θα έλεγα για όλους, για εκείνους οι οποίοι θα έπρεπε να κάνουν κάποια παραχώρηση στην νηστεία τους, αν πρέπει να φαν κλπ. Αυτό θα γίνεται, προσέξατε το, κατά σύμφωνον γνώμη του πνευματικού. Μα είναι ανάγκη, αφού ξέρω ότι έχω ζαχαροδιαβήτη, γιατί να πάω να ρωτήσω το πνευματικό? Ξέρω τώρα να το ξέρω στην ομιλία. Δια την υπακοή. Να και ακόμα ένα στοιχείο που έχει αξία δια την νηστεία. Πάτερ μου, έχω αυτή την αρρώστια, πρέπει να τρώγω αυτό. Να τρώγω? Ο πνευματικός θα πει να φας. Δεν είμαι θα κατανόητοι άνθρωποι. Να φας. Τι πήρες? Την ευλογία της υπακοής. Αλλά η ευλογία της υπακοής είναι καρπός της νηστείας. Και έτσι δεν έχει σημασία αν θα φας κρέας ή θα φας ξερό ψωμί. Σημασία έχει ότι αυτό που θα κάνεις, το κάνεις κατόπιν της ευλογίας της υπακοής. Και η υπακοή δεν είναι μεταξύ υποτακτικού και ηγουμένου, αλλά είναι μεταξύ του χριστιανού και του πνευματικού του πατρός, εξομολογουμένου και εξομολόγου. Και για να σας βοηθήσω, γιατί πάντοτε με ρωτάτε, όχι εμένα και άλλους, και
πολλές φορές τα ίδια πρόσωπα και πάντα στα ίδια πράγματα. Να σας δώσω μία εικόνα, όσο σας είναι δυνατόν να τη θυμόσαστε, μερικών πραγμάτων τεχνικής φύσεως γύρω από το θέμα της νηστείας. Όπως δηλαδή η Εκκλησία μας καθορίζει την νηστεία. Ο 69ος Αποστολικός Κανόν μας λέγει: ή της επίσκοπος, ή πρεσβύτερος, ή διάκονος, ή υποδιάκονος, ή αναγνώστης, ή ψάλτης την Αγίαν Τεσσαρακοστήν ου νηστεύει, δεν νηστεύει την Αγίαν Τεσσαρακοστήν, ή τετράδα ή Παρασκευήν, Τετάρτη και Παρασκευή, καθαρίστο, να καθαρείτε. Ήταν η εποχή που μπορούσε κανείς να κάνει καθάριση και με μία νηστεία. Πού φτάσαμε, πού φτάσαμε. Σήμερα απλώς λέμε τρώει ο ιερεύς και απλώς κανδαλίζει, τίποτα άλλο. Να γίνει λόγος περί καθαρέσεως, ούτε κουβέντα. Πού φτάσαμε. Για να καταλάβετε δηλαδή τι ευαισθησία υπήρχε κάποτε. Ψάλτης να μην νηστεύει. Δεν μπορείς να ανεβείς στο αναλόγιο να ψάλεις, αγαπητέ μου, εάν δεν νηστεύεις. Σήμερα ο ψάλτης μέθησος μπορεί να είναι, μεθυσμένος να έρθει στην εκκλησία, χαρτοπαίκτης να είναι, γυναικάς να είναι, ό,τι θέλετε να είναι. Τι λέμε, εμάς δεν μας ενδιαφέρει, αρκεί να έρθει να ψάλει. Επαγγελματισμός. Φοβερόν, φοβερόν. Και όπως σας έλεγα προχθές την Κυριακή, αγαπητοί μου, στου λαού τα χέρια είναι κάθε προσπάθεια να ανανεώσουμε την ποιότητα της Εκκλησίας μας. Να πείτε, δεν το ανεχόμεθα αυτό, δεν το ανεχόμεθα. Πως το λένε, δεν το ανεχόμεθα. Και όταν ο λαός αρχίζει να αντιδρά σε κάτι, καταλαβαίνετε, θα επέλθει και μία βελτίωση της ποιότητας. Όταν όμως ο καθένας λέει, τι με νοιάζει εμένα, εγώ θα βγάλω το φίδι από την τρύπα, ας κάνω ό,τι θέλει ο καθένας. Και αν τρώει ο παπάς και δεν τρώει, τι με νοιάζει εμένα. Δεν σε νοιάζει από πλευράς κατηγορίας, σε νοιάζει όμως από πλευράς ποιότητος του ποιμένος, τον οποίον έχεις στην ενορία σου. Αυτό δεν σε νοιάζει. Δεν σε ενδιαφέρει να έχεις ποιμένα στην ενορία σου σωστών πνευματικών άνθρωπων. Αυτό είναι άνευ σημασίας και άνευ αξίας. Εκτός η μη διασθένεια σωματική, εκτός βέβαια εάν υπάρχει ασθένεια σωματική, προβλέπει ο κανόν, εμποδίζει το, ήθελε να εμποδιστεί. Εάν δεν λαϊκός, αφοριζέστο. Εάν τώρα λαϊκός δεν νηστεύει, αυτός να αφορίζεται από την Εκκλησία. Είδατε να αφορίσουμε ποτέ κανέναν γιατί δεν νηστεύει? Να μην νηστεύει γιατί δεν θέλει να νηστέψει. Γι' αυτό σας είπα, η ευαισθησία η αρχαία που υπήρχε στην Εκκλησία δυστυχώς έγινε χοντροπετσιά στους τελευταίους αιώνες και στην εποχή μας, ιδίως στον αιώνα μας. Περιττό να σας πω, εκ προημίου σας το λέγω, ότι την νηστείαν πάντοτε την συνοδεύει και η συζυγική εγκράτεια. Μην το ξεχνάτε ποτέ αυτό, ποτέ αυτό. Τετάρτη, Παρασκευή, πέραν από τις εδέσιμες ημέρες, Κυριακή, μεγάλες γιορτές, που είναι πλέον εκεί χωρίς νηστεία, να έχουμε εγκράτεια. Αλλά όποτε έχουμε νηστεία, έχουμε κατά κανόνα και εγκράτεια, αγαπητοί μου. Τετάρτη, Παρασκευή, Σαρακοστές, τέλος. Όπως το λέγει ο Απόστολος Παύλος στο 7ο κεφάλαιο Α Κορινθίους, η μήτη άνεξ συμφώνου προς καιρόν. Να συμφωνήσετε, λέγει, για κάποιο καιρό την εγκράτειά σας. Θα υπάρχει πάντοτε συμφωνία. Δεν μπορεί όμως να γίνει εγκράτεια χωρίς συμφωνία, διότι εκεί δεν είναι χωριστά οι σύζυγοι. Ως προς την νηστεία όμως είναι χωριστά. Δεν έχει εξάρτηση ο εις από τον άλλον στο θέμα της νηστείας. Στο θέμα της εγκρατείας όμως δεν υπάρχει ανεξαρτησία. Το τονίζει ιδιαιτέρως ο Απόστολος. Ούκ εξουσιάζει ο ανή το σώμα αυτού, αλληγινή, και η γυνή εξουσιάζει το σώμα του ανδρός κλπ. Και όχι το σώμα το δικό της. Προς καιρόν, λέγει, ή να σχολάζετε την νηστεία και την προσευχή, για να καταγίνεστε εις την νηστεία και την προσευχή. Βλέπετε λοιπόν ότι η εγκράτεια συνοδεύει την νηστεία, αλλά και η προσευχή την νηστεία. Και τώρα ας δούμε τα σε επιμέρους της Τεσσαρακοστάς. Η Μεγάλη Τεσσαρακοστή, αυτή την οποία και διερχόμεθα, 5 ημέρες της εβδομάδος
δεν έχουν κατάλυση ελαίου. Δευτέρα, Τρίτη, Τετάρτη, Πέμπτη και Παρασκευή δεν έχει λάδι, είναι άνευ ελαίου. Σαββάτο και Κυριακή έχουμε λάδι, οστρακόδερμα, μαλάκια είναι τα καλαμαράκια κτλ. Και ταραμάς. Κατά άλλες ερμηνείες όχι ο ταραμάς, το έχω δει στο πιδάλιο, έχει ταραμά. Αυτά. Προσέξτε. Εάν καμιά φορά πρέπει να φάμε λάδι την Πέμπτη, την Τρίτη, τη Δευτέρα, δεν σημαίνει με αυτό ότι επειδή βάλαμε το λάδι θα βάλουμε και τα καλαμαράκια. Εάν γίνεται μια παραχώρηση στο λάδι, το λάδι δεν θα συμπαρασύρει και τα άλλα τα οποία θα φάμε την Κυριακή και το Σαββάτο, θα μείνουμε στο λάδι μόνο, τίποτα άλλο. Τώρα αν ο πνευματικός καθορίσει τι θα γίνει και τι άλλο μπορεί να φάει κανείς, αν έχει ασθένεια που είπαμε προηγουμένως κτλ. Του Ευαγγελισμού, ίσως και των βαΐων, υπάρχει κατάλυση ηχθείως του Ευαγγελισμού ό,τι μέρα και να πέσει. Φέτος πέφτει Πέμπτη, αν πέσει Τετάρτη, Παρασκευή, έχουμε κατάλυση ηχθείως ό,τι μέρα και να πέσει. Είπα ίσως των βαΐων, καθιερώθηκε. Ο Άγιος Νικόδημος ο Αγιορείτης λέγει ότι είναι υποβολή μοιαίων εις το ορολόγιον εδώ και μερικούς αιώνες πίσω, και τελικά στην Εκκλησία παρελήφθη με τον τρόπο αυτόν. Οπότε καθιερώθηκε, και έτσι τρώμε ψάρι και τον Ευαγγελισμό και των βαΐων. Η νηστεία του 15 Αυγούστου, όπως και τη Μεγάλη Σαρακοστή, το ίδιο. Δηλαδή όλες τις μέρες δεν τρώμε λάδι, πλην Σαββατοκύριακο κτλ, όπως τη Μεγάλη Σαρακοστή. Τρώμε της Μεταμορφώσεως ψάρι ό,τι μέρα και να πέσει. Της Παναγίας, εάν πέσει η μέρα Τετάρτη ή Παρασκευή, τρώμε ψάρι, δεν τρώμε κρέας. Εάν το ορολόγιο μέσα λέγει κατάλυση ηχθείως, τούτο σημαίνει ότι είναι διαπερίπτωση Τετάρτης ή Παρασκευής, και όχι ότι πρέπει να φάμε ψάρι αν πέσει η μέρα Πέμπτη, Τρίτη και τι λέει μέσα ψάρι. Είναι μόνο για Τετάρτη και Παρασκευή. Η Σαρακοστή των Χριστουγέννων έχουμε κατάλυση ηχθείως όλα στα ημέρας. Μη μου πείτε Σαββατοκύριακο, πάλι και δύο ερμηνείες εδώ υπάρχουν, δύο ερμηνείες. Όλες τις μέρες παίρνουν την ευκολότερη, την προσφορότερη ερμηνεία που παρατίθεται κάθε χρόνο και στο τυπικό ημερολόγιο της Εκκλησίας. Όλες τις μέρες έχουμε ψάρι πλην Τετάρτης και Παρασκευής, που δεν έχουμε φυσικά ούτε λάδι, και μέχρι τις 12 στο Αγίου Σπυρίδωνος ή κατά άλλους, και αυτό γράφεται στο ημερολόγιο το τυπικό της Εκκλησίας, 17 Δεκεμβρίου του Αγίου Δανιήλ. Εκεί σταματάμε το ψάρι, τρώμε ακόμη μερικές μέρες λάδι και προπαραμονή όσο θέλουμε κρατάμε από εκεί πέρα, οικία βουλήσει, κρατάμε και το λάδι όσο νομίζουμε. Ήθιστε, συνηθίζουν να μην τρώνε την πρώτη εβδομάδα ψάρι μέχρι 21 Νοεμβρίου για να κοινωνήσουν οι χριστιανοί. Εάν δεν κοινωνήσουν θα ειδύναντο να φάνε ψάρι, εάν δεν κοινωνήσουν στην αρχή της Σαρακοστής. Των Αγίων Αποστόλων η νηστεία είναι όπως των Χριστουγέννων, δηλαδή τρώμε ψάρι όλες τις μέρες πλην Τετάρτης και Παρασκευής. Θα θυμόστε λοιπόν αυτόν τον σταυρόν. Μεγάλη Σαρακοστή ο ένας πόλος με 15 Αύγουστο, ο άλλος πόλος, η άλλη κεραία. Χριστουγέννων νηστεία με το από κάτω μέρος των Αγίων Αποστόλων. Πάνε κατά ζεύγη. Αυτό θα θυμόστε. Μεγάλη Σαρακοστή 15 Αύγουστο, ένα ζεύγος. Είναι ίδιες νηστείες. Χριστουγέννων με Αγίων Αποστόλων δεύτερο ζεύγος. Μία διευκρίνηση στο θέμα της νηστείας των Αγίων Αποστόλων. Όταν λέμε Αγίων Αποστόλων εννοούμε Πέτρου και Παύλου και όχι των 12.
και παρατηρείται το εξής περιεργότατον φαινόμενο: να νηστεύουν την ημέρα Πέτρου και Παύλου οι χριστιανοί και να κοινωνήσουν τώρα των Αγίων Αποστόλων στις 30 του μηνός. Η νηστεία λήγει στις 29. Όταν λέμε των Αγίων Αποστόλων, εννοούμε των δύο Αποστόλων, Πέτρου και Παύλου. Την άλλη μέρα έχουμε σύναξη των 12 Αποστόλων. Και όχι λοιπόν να κρατάμε νηστεία Πέτρου και Παύλου. Περίεργο. Βεβαίως και εκεί τρώμε ψάρι, στην περίπτωση που θα πέσει Τετάρτη ή Παρασκευή. Τετάρτη και Παρασκευή, όλο τον χρόνο έξω από τις Σαρακοστές η νηστεία είναι άνευ ελαίου. Εγώ σας λέω τα σωστά που λέει η Εκκλησία μας. Άλλο καθένας διαφοροποιεί για τον εαυτόν του την περίπτωση, όπως είπαμε και προηγουμένως. Τετάρτη και Παρασκευή λάδι δεν έχει. Όταν δεν έχουμε κατάλυση ελαίου, οίκοθεν εννοείται ότι δεν έχουμε και κατάλυση ήλου. Το κρασί πάντοτε συνοδεύει το λάδι. Τις ημέρες που δεν τρώμε λάδι, δεν πίνουμε και κρασί. Γίνεται νηστεία και του κρασιού. Πρέπει να ξέρετε ακόμη τους βαθμούς της νηστείας. Από πού ξεκινάμε και πού φτάνουμε. Να μην πείτε όπως τώρα το Ευαγγελισμό: πάρετε μπακαλιάρο και τον βάλετε μέσα σε κουρκούτι με αυγό και λοιπά. Αυγό δεν τρώμε. Αυγό δεν τρώμε. Ή να το βάλουμε μέσα σε κουρκούτι, να βάλουμε και γάλα μέσα. Γάλα δεν τρώμε. Μόνο ψάρι. Και θα πει κάποιος: καλά, δηλαδή το ψάρι είναι πιο κατώτερο από το αυγό. Ακούστε τώρα την διαβάθμιση να την ξέρετε. Πρώτη βαθμής νηστείας, η ασιτεία, δεν τρώγω τίποτα. Δευτέρα βαθμής, θα φάγω ό,τι θα φάγω χωρίς λάδι, άνευ ελαίου. Τρίτη βαθμής, θα φάγω λάδι. Τετάρτη βαθμής, θα φάγω ψάρι. Μετά από το λάδι έρχεται το ψάρι. Μετά από το ψάρι, διότι αν φάμε μόνο ψάρι, νηστεία κάνουμε. Δεν σας είπα της Παναγίας άμα πέσει η Τετάρτη Παρασκευή τρώμε ψάρι? Συνεπώς σημαίνει κάνουμε νηστεία. Δεν είναι πλήρης, αλλά είναι νηστεία. Συνεπώς μετά από το λάδι είναι το ψάρι. Μετά από το ψάρι είναι τα γαλακτερά. Και μετά από τα γαλακτερά είναι το κρέας. Απόδειξη ότι την τελευταία εβδομάδα της τυρινής που έχουμε, τον απόκρεο, τι τρώμε? Ψάρι και γαλακτερά, αλλά δεν τρώμε κρέας. Θα τα ξαναπώ άλλη μια φορά. Να μην φάω τίποτα, να φάγω με λάδι, χωρίς λάδι. Να φάω με λάδι, μετά από το λάδι έρχεται το ψάρι, μετά είναι τα γαλακτερά και μετά είναι το κρέας. Αυτό να το γνωρίζετε. Καθόλου το έτος, όταν έχουμε δεσποτικάς, θεομητορικάς εορτάς και τη μνήμη του Αγίου Ιωάννου του Βάπτιστου, πλην της 29ης Αυγούστου, ό,τι μέρα και να πέσει έχουμε κατάλυση ηχθείας. Δεσποτική εορτή λέγεται όταν είναι εορτή που αναφέρεται στον Χριστόν, της Παπαντής. Δεσποτική εορτή είναι. Συμπίπτει να είναι η μεταμόρφωση μέσα στη Σαρακοστή. Παρ' όλα αυτά βλέπετε, τρώμε ψάρι. Έτσι όταν πέσει δεσποτική εορτή, ή Τετάρτη ή Παρασκευή, ή θεομητορική εορτή της Παναγίας ή του Αγίου Ιωάννου, πρώτη έβρις κεφαλής του, δευτέρα έβρις κεφαλής του, ή ακόμη σύναξη του Αγίου Ιωάννου 7 Ιανουαρίου, έχουμε κατάλυση ηχθείως. Και των Αγίων Αποστόλων 29 Ιουνίου, πλην της 29 Αυγούστου που έχουμε απόλυτη νηστεία. Εις τας μνήμας των μεγάλων Αγίων, εάν πέσουν Τετάρτη Παρασκευή, έχουμε κατάλυση μόνον ήλου και ελαίου. Και πάλι εδώ μπερδεύονται μερικοί.
όταν ανοίγουν το ωρολόγιο και βλέπουν κατάλυση ίνου και ελαίου και είναι Πέμπτη, λένε δηλαδή δεν πρέπει να φάμε κρέας. Μα αυτό είναι μόνο για την Τετάρτη και την Παρασκευή. Αν πέσει η μέρα Τετάρτη ή Παρασκευή θα φας λάδι. Και σας συνιστώ να αγοράσετε ένα ωρολόγιο που τα έχει αυτά μέσα. Θα ανοίγετε κάθε φορά και θα τα βρίσκετε μια χαρά, αγαπητοί μου, μια χαρά πραγματικά. Μετά έχουμε κατάλυση σε όλα, άνευ διακρίσεως Τετάρτης ή Παρασκευής. Το 12ήμερο των Χριστουγέννων, εκτός από την παραμονή των Θεοφανίων, την εβδομάδα της Διακαινησίμου, την Πασχαλινή, και την εβδομάδα του Αγίου Πνεύματος, μετά την Πεντηκοστή, όλη εκείνη την εβδομάδα έχουμε κατάλυση εις πάντα. Την εβδομάδα του Τελώνου και Φαρισαίου έχουμε κατάλυση εις πάντα. Την επομένη εβδομάδα ως συνήθως, Τετάρτη και Παρασκευή δεν τρώμε ούτε λάδι. Την μεθεπομένη εβδομάδα, την Τρίτη της Τυρινής, έχουμε κατάλυση σε γαλακτερά και ψάρι, και Τετάρτη και Παρασκευή. Τη Μεγάλη Εβδομάδα έχουμε όλη τη Μεγάλη Εβδομάδα χωρίς λάδι. Αν κανείς δεν μπορέσει να κρατήσει, και εδώ πάλι αρχίζουν οι περιπτώσεις, τουλάχιστον θα πρέπει να κρατήσει αντί πάσης θυσίας. Μεγάλη Τετάρτη είναι η κατεξοχήν Τετάρτη, Μεγάλη Παρασκευή η κατεξοχήν Παρασκευή, και Μεγάλο Σάββατο είναι το μόνο Σάββατο το οποίο νηστεύουμε. Και τέλος, αγαπητοί μου, όλες τις Κυριακές και όλα τα Σάββατα που βρίσκονται εντός Σαρακοστών, τουλάχιστον έχουμε την κατάλυση ελαίου. Ποτέ Σάββατο και Κυριακή δεν νηστεύονται. Και αν δεν είμαστε στην Σαρακοστή των Χριστουγέννων, έχουμε την κατάλυση ηχθείως. Εάν όχι, έχουμε τα καλαμαράκια που σας είπα όπως τώρα, πλην του Μεγάλου Σαββάτου. Ποτέ μη λέτε απορούμενοι, γιατί μπορώ να κοινωνήσω την Κυριακή αφού την Παρασκευή ενίστεψα το λάδι και το Σαββάτο πρέπει να φάω λάδι? Διότι έτσι το καθορίζει η Εκκλησία. Την Παρασκευή δεν θα φας λάδι, το Σάββατο θα φας λάδι, διότι δεν νηστεύεται, και θα κοινωνήσεις την Κυριακή. Δεν θα φας το Σαββάτο το βράδυ λάδι, διότι το Σαββάτο βράδυ είμαι θα προς Κυριακή, ανήκει στην άλλη μέρα, γι' αυτό και δεν τρώμε λάδι. Αυτά σαν μια τεχνική, θα λέγαμε, προσφορά πως η Εκκλησία μας καθορίζει την νηστεία. Και τώρα θα πρέπει να κάνουμε μια διόρθωση μιας φοβεράς συνηθίας. Αγαπητοί μου, νομίζουν πολλοί ότι προκειμένου να εισέλθουμε σε μια περίοδο νηστείας πρέπει να φτάσουμε σε έναν υπερκορεσμό ή εις μίαν κρεπάλιν ή εις μίαν μέθη. Δηλαδή λέμε αύριο αρχίζει η νηστεία, σήμερα έχουμε απόκριες, και απόκριες λέμε επί παραδείγματι στις 15 του Νοέμβρη που μπαίνουμε στη Σαρακοστή των Χριστουγέννων, ή της Τυρινής που την επομένη καθαρή Δευτέρα κλπ. Και τι κάνουμε? Τρώμε να σκάσουμε, ως να μην επρόκειτο να πεινάσουμε μέχρι που θα τελειώνει η Σαρακοστή. Μόνον αυτό, μόνον αυτό, το χειρότερο, πέφτουμε σε κρεπάλι και μέθη. Εάν διαβάσετε τις δύο ομιλίες του Μεγάλου Βασιλείου, ιδίως την δεύτερη, που αναφέρονται στην νηστεία, το πόσο λόγων κάμνει για το θέμα αυτό, πόσες σελίδες διαθέτει και επιμένει και επανέρχεται στο θέμα αυτό, θα εκπλαγείτε. Και λέγει, μου έρχεσαι την επομένη της καταλύσεως, την ημέρα δηλαδή της νηστείας, που είναι η νηστεία, και τρικλίζεις και βρωμάς ολόκληρος κρασφύλλα. Κάτω από τέτοιες συνθήκες μπορείς πράγματι να τιμήσεις και να αγιάσεις την νηστεία? Είναι πραγματικά περίεργον. Λέγει ο Ιερός Χρυσόστομος, μη διαμέθεις ίωμεν στην νηστείαν, μη δε από νηστείας εις μέθην καταλύσομεν πάλιν. Ούτε όταν πρόκειται να
πρόκειται να νηστέψουμε την τελευταία μέρα να μεθύσουμε, ούτε αν πρόκειται να αφήσουμε την νηστεία όπως είναι η μέρα του Πάσχα, να πρέπει πάλι να επανέλθουμε στην μέθη. Δηλαδή νομίζετε ότι το Πάσχα που τρώμε τα πάντα μπορούμε να μεθύσουμε? Επιτρέπεται η μέθη? Μπορούμε να πιούμε κρασί, να φάμε κρέας, αλλά επιτρέπεται η γαστριμαργία? Επιτρέπεται η κρεπάλη και η μέθη? Εις τον αιώνα. Πού ο καρπός της νηστείας μετά? Πού η ευλάβεια? Πού όλη εκείνη η καρποφορία που θα μπορούσε να δώσει το πνεύμα του Θεού δια του οργάνου της νηστείας? Γι' αυτό λέγει ο Ιερός Πατήρ, ο καιρός της νηστείας ου πάντοτε, της δε εγκρατείας πάντοτε. Ορθότατον. Δεν νηστεύομαι πάντα, αλλά εγκρατευόμεθα πάντα. Και αν θέλετε, εκείνοι οι οποίοι ή ξεκυλιάζονται ή μεθούν την παραμονή της νηστείας ή όταν θα λήξει η νηστεία, είναι εκείνοι που στην πραγματικότητα δεν νηστεύουν. Δεν νηστεύουν, αγαπητοί μου. Καμώνονται δήθεν ότι πάνε να νηστέψουν ή θα νηστέψουν καμιά εβδομάδα και τίποτε άλλο. Τίποτε άλλο. Απλώς περιμένουν τις μέρες αυτές για να δικαιολογήσουν την μέθη τους και την κρεπάλη τους. Περιμένουν οι μπεκρίδες και οι γαστρίμαργοι την ημέρα του Πάσχα. Γιατί? Για να μεθύσουν. Και τον άλλο καιρό της Σαρκοστής τι κάνουν? Και εκεί μεθούν, και εκεί τρώγουν, και εκεί καταναλύσκουν τα πάντα. Ο αγαπητοί μου, γράφει ο Κλήμης ο Αλεξανδρεύς, ας τελειώσουμε. Η νηστεία κατά το μυστικόν δειλεί ότι ως περ της καθένα εκτροφής η ζωή, η δατροφία θανάτου σύμβολον, ούτως και ημάς των κοσμικών νηστεύειν χρή, ή να το κόσμο αποθάνομεν και μετά τούτο τροφής θείας μεταλαβώντες Θεός ζήσομεν. Έχει μία μυστική σημασία, λέγει, η νηστεία. Τι φανερώνει? Είναι γνωστό ότι με την τροφή ζούμε. Άμα δεν φάμε, πεθαίνουμε. Συνεπώς, η νηστεία που θα πει όχι φαγητό, είναι το σύμβολο του θανάτου. Δεν τρώγω. Μετέρχομαι το σύμβολο του θανάτου. Ποιου θανάτου? Του θανάτου των κοσμικών πραγμάτων. Και πρέπει να πεθάνω κατά κόσμο. Γι' αυτό νηστεύω. Πρέπει να πεθάνει το φρόνημά μου το κοσμικό, ώστε να μεταλάβω θείας τροφής, να μεταλάβω Θεού. Δηλαδή να γίνω κοινωνός του Θεού. Κοινωνός του Θεού. Πράγματι αυτή είναι μια μυστική θέση της νηστείας. Όταν αρχίσουμε να νηστεύουμε πραγματικά και ευαγγελικά, όπως δηλαδή ο Θεός θα ήθελε, τότε θα μπορούσαμε να δικαιώσουμε με την προσωπική μας πείρα τον Ιερόν Χρυσόστομον, ο οποίος έλεγε: νηστεία πηγή φιλοσοφίας απάσης. Η νηστεία είναι η πηγή κάθε φιλοσοφίας, δηλαδή κάθε σοφής παρατηρήσεως, σοφής γεύσεως, θεολογίας γεύσεως, γεύσης θεολογίας και ούτω καθεξής. Άρχισε να νηστεύεις και τότε θα δεις εκεί πως αρχίζουν οι αρετές, πως κόπτονται οι αμαρτίες. Εκεί θα δεις πως αναπτύσσεται ο νους, πως καθαρίζει η ψυχή, πως λάμπει η καρδιά. Εκεί θα δεις πως ο Θεός κατεβαίνει, πως δημιουργούνται οι ελάμψεις. Όλα αυτά που αποτελούν την κατά Θεόν φιλοσοφία, όλα αυτά θα τα δοκιμάσεις όταν αρχίσεις να νηστεύεις.